Πολλές φορές μερικά όνειρα δεν εκπληρώνονται. Όσο και να προσπαθούμε με όσα εφόδια και να έχουμε στα χέρια μας. Υπάρχουν πράγματα τα οποία είναι καταδικασμένα να χαθούν, στη λύθη και στο περιθώριο του αστικού περιβάλλοντος. Μία από αυτές τις περιπτώσεις είναι και η Βίλα Αιόλα. Ένα προσωπικό στοίχημα ενός ανθρώπου, όπου προσπάθησε να χτίσει έναν πυρήνα τέχνης και πολιτισμού, που όμως είχε ένα άδοξο τέλος. Το όνομα αυτού του ανθρώπου είναι ο Αλέξανδρος Αιόλας. Ο Αλέξανδρος Αιόλας ήταν ένας παγκοσμίου φήμης γκαλερίστας, με τεράστια αποδοχή στον χώρο της τέχνης. Ντεκίρικο, Πικάσο, Μάρξ Έρντς, Τσαρούχης. Είναι μερικοί από τους καλλιτέχνες που ανέδειξε στην πολυετή καριέρα του ο δαιμόνιος Έλληνας. Ο Αιόλας γεννήθηκε στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου και με συστατική επιστολή του Καβάφη ήρθε στην Αθήνα, όπου γνωρίστηκε με τον Σικελιανό, τον Μητρόπουλο και τον Παλαμά. Στη συνέχεια έφυγε για το εξωτερικό, όπου έγινε κορυφαίος χορευτής, αλλά εγκατέλειψε τον μπαλέτο. Όταν ανακάλυψε ένα έργο του άγνωστου τότε Ντεκίρικο, αποφάσισε να γίνει έμπορος τέχνης. Έτσι ξεκίνησε μια λαμπρή καριέρα που θα τον έφερνε παγκοσμίως στην κορυφή της τέχνης. Μέσα σε λίγα χρόνια άνοιξε 5 γκαλερί σε όλες τις γωνιές του κόσμου, που έγιναν γνωστές και συγκέντρωναν την αφρόκρεμα του καλλιτεχνικού, πολιτικού και επιχειρηματικού κόσμου. Χαρακτηριστικό είναι το σχόλιο της Μαργκόν Φοντέιν, η οποία απευθυνόμενη στη Τζάκη ο Κέννεντι το 1968 είπε: «Το να βρίσκεσαι στη Νέα Υόρκη και να μην επισκεφτείς την γκαλερί του Αιόλα είναι σαν να βρίσκεσαι στην Ελλάδα και να μην επισκεφτείς τον Παρθενώνα». Ο Αιόλας ήταν ο άνθρωπος που ανακάλυψε τον Άντι Βόρλοχ και τον εκτόξευσε στην κορυφή. Ο Αλέξανδρος Αιόλας, όταν επέστρεψε στην Ελλάδα, αποφάσισε να θέσει σε εφαρμογή ένα μεγαλόπνοο σχέδιο, τη δημιουργία του χωριού των καλλιτεχνών, στην τεράστια έκταση που του ανήκε στην Αγία Παρασκευή. Έτσι έκτισε την περίφημη βίλα των 2.000 τετραγωνικών μέτρων, που σύντομα μετατράπηκε σε σημείο αναφοράς του διεθνούς jet set. Διάσημα ονόματα από το χώρο της τέχνης, της πολιτικής και της υψηλής κοινωνίας επισκέπτονταν συχνά τον Αιόλα στο ανάκτορό του. Τείχη από μάρμαρο, πόρτες από χρυσάφι, αρχαίες κολόνες από τη Ραβένα και 10.000 έργα τέχνης αμύθιτης αξίας διακοσμούσαν τη βίλα. Ο Αιόλας δεν προόρισε τη βίλα απλά για το σπίτι του, αλλά για ένα μουσείο που θα φιλοξενούσε έργα και ανθρώπους από το χώρο της παγκόσμιας τέχνης. Η εικόνα του στην Ελλάδα όμως τσαλακώθηκε τη δεκαετία του 1980, όταν βρέθηκε στο επίκεντρο ενός σκανδάλου που έγινε πρωτοσέλιδο και οδήγησε τελικά στην κατάρρευσή του. Ο γκαλερίστας κατηγορήθηκε για αρχαιοκαπηλεία και έμπλεξε σε μια σκληρή δικαστική περιπέτεια. Ο πρώην συνεργάτης του και τραβεστή με το ψευδόνυμο Μαρία Κάλλας τον διέσυρε στον τύπο, καταγγέλλοντάς τον για ερωτικά όργια και χρήση ναρκωτικών. Ο Αλέξανδρος Αιόλας φεύγει από τη ζωή στις 8 Ιουνίου του 1987 από την αρρώστια του AIDS, εξαντλημένος από τον διασυρμό που αντιμετώπισε τα τελευταία χρόνια της ζωής του. Τελευταία του επιθυμία ήταν να δωρήσει την αμύθιτη συλλογή του στο ελληνικό κράτος, κάτι που δεν εκπληρώθηκε ποτέ. Όταν πέθανε, μαζί του χάθηκαν και 10.000 πολύτιμα έργα τέχνης. Η βίλα που κάποτε είχε φιλοξενήσει τα μεγαλύτερα ονόματα της τέχνης και του πολιτισμού πλέον έχει ερημώσει. Το όνειρο του Αλέξανδρου Αιόλα ήταν να δωρήσει στο ελληνικό κράτος αυτό το μουσείο που τόσο αγάπησε. Το ελληνικό κράτος αρνήθηκε την προσφορά του και ο θησαυρός του Αιόλα χάθηκε. Ληστείες, καταστροφές και λαιλασία είναι οι λέξεις που περιγράφουν ό,τι συνέβη σε ένα κτίσμα που θα μπορούσε να είναι θησαυροφυλάκιο του πολιτισμού.
Στην ημερήσια έρευνά μας διαπιστώσαμε από κοντά το μέγεθος της λαιλασίας, αλλά και της εγκατάλειψης του χώρου. Με την πρώτη ματιά έβλεπες πόση κλειδί είχε αυτό το μέρος την εποχή που ζούσε ο Αλέξανδρος Ιώλλας. Οι φωτογραφίες από την εποχή της ακμής της βίλας πραγματικά μας άφησαν άφωνους. Πόρτες επενδυμένες με φύλλα χρυσού και τεράστιας αξίας έργα τέχνης να κοσμούν το εσωτερικό αλλά και εξωτερικό χώρο της βίλας και της έκτασης γύρω από αυτή. Ουσιαστικά είχαμε να κάνουμε με το ανεκπλήρωτο όνειρο ενός ανθρώπου που γνώριζε πολύ καλά τον χώρο της τέχνης. Θα μπορούσε η εγκατάλειψη αυτού του χώρου να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις εκείνες ώστε να θεωρηθεί η Βίλα Ιώλλα χώρος που θα έπρεπε να ερευνηθεί από την ομάδα μας. Η εγκατάλειψη της βίλας μας έβαλε σε σκέψεις και πέρα από τις γνωστές ιστορίες που αφορούσαν το διάσημο γκαλερίστα, χρειαζόταν να ψάξουμε πιο βαθιά στα ιστορικά γεγονότα. Μία ιστορία που τελειώνει άδοξα και με ένα τεράστιο κρίμα ως υπογραφή στο τέλος της μπορεί να θεωρείται αρκετό κατά τη θεωρία του παραφυσικού. Η ομάδα μας όμως χρειαζόταν να ψάξει περισσότερο και να αναζητήσει και πάλι εκείνα τα ψηλά γράμματα που θα μας καθοδηγούσαν και θα μας έδιναν την επιβεβαίωση ότι ο χώρος της Βίλας Ιώλλα χρειαζόταν να ερευνηθεί. Πέρα λοιπόν από το άδοξο τέλος του έργου που προσπάθησε να δημιουργήσει ο Αλέξανδρος Ιώλλας, υπάρχει κάτι που ανακαλύψαμε στο διαδίκτυο, μια συνέντευξη του χορευτή Jackson Brook στην ιστοσελίδα αρχείων της Αμερικανικής τέχνης του Smithsonian. Η συνέντευξη έλαβε μέρος το 1976, στις 22 Μαρτίου. Ο Jackson στη συνέντευξή του αναφέρει τη γνωριμία του με τον Αλέξανδρο Ιώλλα και τον διακοσμητή της γκαλερής του Ιώλλα, Παυλίτς. Στην πορεία της συνέντευξης μας έκανε εντύπωση στο σημείο που αναφέρει ότι ο Παυλίτς με τον Ιώλλα τσακωθήκανε πριν τα εγγένεια της γκαλερί και ο Παυλίτς κατηγόρησε μετά τον Ιώλλα ότι είχε πουλήσει την ψυχή του. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να επισκεφτούμε το μέρος της βίλας κατά τη διάρκεια της ημέρας για μια διερευνητική περιήγηση στο χώρο της. Κατά την ημερήσια περιήγησή μας ανακαλύψαμε ορισμένα στοιχεία τα οποία μας ενίσχυσαν την περιέργεια. Η Βίλα Ιώλλα αποτελείται ουσιαστικά από δύο κτίρια τα οποία ενώνονται από έναν μεγάλο διάδρομο. Το κάθε κτίριο έχει το δικό του όροφο αλλά και το δικό του υπόγειο. Εδώ. Εδώ είναι σφραγισμένες. Στο πρώτο υπόγειο που εξερευνήσαμε παρατηρήσαμε τα εμφανή ίχνη πυρκαγιάς που υπήρχαν από τις αθρακοποιήσεις μερικών υλικών και στους τοίχους του υπογείου. Επίσης κάτι που μας έκανε εντύπωση ήταν τα αποτυπώματα ενός χεριού πάνω σε μια κολόνα του υπογείου. Με την αποχώρηση από το πρώτο υπόγειο μετακινηθήκαμε στο ανατολικό μέρος της βίλας, ώστε να επισκεφθούμε τα υπόλοιπα δύο υπόγεια όπου η πρόσβασή τους ήταν μέσα από την κουζίνα της βίλας. Εδώ που τίθεται ότι πρέπει να ήταν ξενώνας τώρα, η κουζίνα της βίλας. Εγώ μάλλον γιατί πρέπει να ήταν η κουζίνα της βίλας εδώ. Ναι. Έτσι φαίνεται. Τα ντουλάπια, όλα αυτά εδώ πέρα. Παιδιά, εδώ έχει πάρει φωτιά. Ναι, κάποτε. Εδώ είναι το λεβιτοστάσιο, παιδιά. Εδώ έχει το λέβητα. Έχει πρόσβαση σε φως από εδώ. Εδώ προφανώς είχε ντουλάπες. Και έχει εδώ κάποια σιρτάρια. Εδώ, παιδιά, έχει και ένα καθρέφτη. Ήταν κάτι σαν αποδυτήρια. Οι ντουλάπες αυτές είχαν και εσωτερικό φωτισμό. Ήταν καταρόμπες. Καταρόμπες. Ήταν ντουλάπες για το προσωπικό, μάλλον προφανώς. Λογικό είναι. Θα έχει προσωπικό για να συντηρεί το χώρο. Κατεβαίνοντας τις σκάλες προς το δεύτερο υπόγειο του ανατολικού κτηρίου, παρατηρήσαμε στο ταβάνι ένα σχέδιο που είχε γίνει με κερί, όπου είχε μια πεντάλφα και δύο ανάποδους σταυρούς και κάποια αρχικά. Ίσως η ερείπωση της βίλας να έδινε πρόσφορο έδαφος για τελετές μαύρης μαγείας.
Συνεχίσαμε την περιήγησή μας στους υπόλοιπους χώρους της ερειπωμένης βίλας και κατά τη διάρκεια που βρισκόμασταν στο χώρο του ισογείου και σε ένα μέρος όπου βρίσκονται πεταμένα κομμάτια από κολόνες που κάποτε διακοσμούσαν τον εξωτερικό χώρο του κτηρίου, καταγράφηκε από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας ένα ηχητικό φαινόμενο. Βλέπεις, πούντος. Το είδες στο μάτι. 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 Κι άλλο εκεί. Σε αυτό το σημείο ο Αλέκος σχολιάζει ένα γκράφιτι που βρίσκεται στον μαρμάρινο τοίχο και ακριβώς μετά ακούγεται κάτι που διαφαίνεται να λέει «φαίνομαι». Κανείς από τα μέλη της ομάδας μας δεν άκουσε ή αντιλήφθηκε το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο. Επίσης, να σημειώσουμε ότι η συγκεκριμένη ηχητική καταγραφή ακούγεται μόνο από το δεξί κανάλι του στερεοφωνικού μικροφόνου της υπέρυθρης κάμερας. Η ομάδα μας αποφάσισε να ερευνήσει τη Βίλα Ιόλα από το βράδυ έως το πρωί. Το ηχητικό φαινόμενο που καταγράψαμε κατά τη διάρκεια της ημέρας, τα σημάδια τελετών, αλλά και οι ιστορικές πληροφορίες για τη βίλα μας έδωσαν τα κατάλληλα κίνητρα. Την ημερήσια έρευνα της ομάδας μας την πραγματοποίησαν 3 μέλη της. Όμως τη βραδινή έρευνά μας θα είναι όλη η ομάδα. Ο Γιάννης, ο Αλέκος, ο Χάρης, ο Δημήτρης, ο Θοδωρής και ο εξωτερικός συνεργάτης της ομάδος, ο Γιάννης. Εκεί. Η ομάδα μας αρχίζει να νιώθει κάπως περίεργα όσο προχωράμε και ερευνούμε το ισόγειο της βίλας και έτσι αποφασίζουμε να ενεργοποιήσουμε έναν εγγραφέα ήχου. Λίγο πριν την έξοδο της ομάδας από το ισόγειο προς τον πίσω εξωτερικό χώρο και πάλι καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο από τον φορητό εγγραφέα ήχου μόνο και όχι από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο διαφαίνεται σαν μια φωνή να λέει τη λέξη «γεια» παρατεταμένα. Αφού είχαμε ελέγξει το ισόγειο και τον περίγυρο των 2 κτηρίων, μεταβήκαμε στον όροφο του ανατολικού κτηρίου. Να υπενθυμίσουμε ότι μέχρι στιγμής ό,τι ηχητικό φαινόμενο έχει καταγραφεί δεν το άκουσε κανείς από τα μέλη της ομάδας. Σας προσπαθούμε να πιάσουμε κάτι που μπορεί να αντιδράσει στην παρουσία μας στον χώρο. Αν τυχόν υπάρχει. Πάμε από εδώ. Κοιτάμε το χώρο να δούμε αν είμαστε μόνοι στο χώρο, έτσι. Είδαμε τα σκιά να περνάει έτσι. Αριστερά, προς τα εκεί, ψηλά. Σε αυτό το σημείο ο Χάρης διακρίνει μια σκιά ψηλά στο δωμάτιο του ορόφου του ανατολικού κτηρίου, όπου βλέπει ουσιαστικά στην αυλή της βίλας. Θεωρήσαμε πως θα ήταν μια καλή ευκαιρία να ξαναεπισκεφτούμε το συγκεκριμένο δωμάτιο για να κάνουμε μια συνεδρία με Spirit Box κατά τη διάρκεια της βραδινής μας έρευνας. Συνεχίσαμε να ελέγχουμε τους χώρους της βίλας και αυτή τη φορά ξεκινήσαμε για το υπόγειο του ανατολικού κτηρίου. Να υπενθυμίσουμε ότι μέχρι και αυτό το σημείο η ομάδα έχει κλείσει μόλις 30 λεπτά στο χώρο της βίλας Ιόλα. Στο δεύτερο υπόγειο του ανατολικού κτηρίου και κατά την ανάλυση του υλικού της έρευνας, κυριολεκτικά μείναμε αφωνοί με 2 ηχητικά φαινόμενα, τα οποία καταγράφηκαν από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Το ένα ηχητικό φαινόμενο δεν μπορούσαμε να κατανοήσουμε τι ακριβώς ήταν, αλλά έμοιαζε σαν μια γυναικεία φωνή. Το δεύτερο ηχητικό φαινόμενο κυριολεκτικά μας σόκαρε, αφού ακούγεται καθαρά μία φωνή να λέει «Γιάννη, σ' αγαπώ».
Και αυτή η πόρτα είναι πάρα πολύ βαθιά, σχεδόν ακούνητη. Και προσέχετε. Και προσέχετε, θα πατήσετε, έχει τρύπα από κάτω. Ας έρθει άτομο πίσω από εμένα. Πέρα. Και ενώ προσπαθούμε να συνεφέρουμε τη λογική μας, αλλά ταυτόχρονα έχουμε παγώσει από τον αριθμό των EVPs που έχουμε καταγράψει, ένα ακόμα ηχητικό φαινόμενο μετά από λίγο καταγράφεται με το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας, όπου ακούγεται καθαρά μια γυναικεία φωνή να λέει «Φύγε». Πρόσεχε, εδώ έχει... Είχαμε κλείσει στον χώρο μία ώρα. Είχαμε ελέγξει τους χώρους της βίλας και η ομάδα μας αποφασίζει να ξεκινήσει την έρευνά της με κάποιες συνεδρίες CVP. Την πρώτη συνεδρία αποφασίζουμε να την πραγματοποιήσουμε στο ισόγειο της βίλας και μάλιστα στο μεγαλύτερο χώρο του ισογείου. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Σε αυτό το χρονικό σημείο και αφού ο Θοδωρής ρωτάει προσπαθώντας να αλληλεπιδράσει μέσω των συσκευών που κρατάει στα χέρια του, πάνω από το κεφάλι του εμφανίζεται μία ανομαλία όπου συνεχίζει να κινείται προς τα πάνω και δεξιά της οθόνης. Βρίσκεται κάτι εδώ στον χώρο μαζί μας. Εάν ναι, να επικοινωνήσει μέσω των συσκευών που κρατάω στα χέρια μου και μόνο. Εδώ με ψύχα στο δεξί μου χέρι. Πριν μισό λεπτό πέρασε κάτι πάνω από το κεφάλι σου, ακριβώς. Νιώθω μια έντονη ψύχα στο δεξί μου χέρι αυτή τη στιγμή, έχει παγώσει το δεξί μου χέρι. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας. Μπορείς να επικοινωνήσεις μέσω της συσκευής που κρατάω στο δεξί μου χέρι. Πες ό,τι θέλεις. Κάνε έναν ήχο. Σε αυτό το χρονικό σημείο, μετά την παράκληση του Θοδωρή, αν κάτι που βρίσκεται στο χώρο μπορεί να κάνει κάποιον ήχο, καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο στο μικρόφωνο του φορητού εγγραφέα ήχου, αλλά και στο μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Κάνε έναν ήχο. Δεν θέλουμε να σε πειράξουμε. Μπορείς να μιλήσεις ή να κάνεις οποιονδήποτε ήχο θέλεις εσύ για να μπορέσουμε να σε ακούσουμε.
Μετά τον Θοδωρή την σκητάλη την παίρνει ο Αλέκος, πραγματοποιώντας μια συνεδρία EVP, αυτή τη φορά σε διαφορετικό μέρος του ισογείου. Βρίσκεται κάτι στο χώρο, κοντά σε εμάς, που θα ήθελε να μας πει κάτι. Εάν ναι, μπορεί να το κάνει μέσω από τις συσκευές που κρατάω στα χέρια μου. Μπορείς ακόμα να συνεχλούμε να μας το δείξεις. Συνεχλούμε και να σταματήσουμε. Ή αν θέλεις πάλι, να μας δείξεις κάτι, να μας δηλώσεις κάτι με την παρουσία σου ή αν σε ενοχλούμε, να μας το δείξεις, να σταματήσουμε. Σε αυτή τη χρονική στιγμή καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου διαφαίνεται μία φωνή ψιθυριστά να λέει «φύγε». Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο καταγράφηκε και από το μικρόφωνο του φορητού εγγραφέα, αλλά και το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Είναι κάτι εδώ, κάποιο πνεύμα που θα ήθελε να μας πει κάτι μέσα από τις συσκευές που κρατάμε ή απλά να μας δηλώσει την παρουσία του. Πέρα από τις συνεδρίες EVP, η ομάδα μας έχει αποφασίσει να πραγματοποιήσει και κάποιες συνεδρίες με Spirit Box. Το Spirit Box ουσιαστικά σκανάρει με μεγάλη ταχύτητα την μπάντα των FM ή των AM, ανάλογα τι έχουμε επιλέξει, και κάνοντας ερωτήσεις όπως μια συνεδρία EVP, η θεωρία λέει ότι κάτι που ίσως υπάρχει στον χώρο μπορεί να μας απαντήσει χρησιμοποιώντας τον στατικό θόρυβο που παράγεται από το Spirit Box. Να υπενθυμίσουμε ότι πολλές από τις ανταποκρίσεις που παίρναμε από το Spirit Box δεν μπορούσαμε να τις ακούσουμε, με αποτέλεσμα να χρειάζεται να μειώνουμε την ταχύτητα κατά την επεξεργασία του υλικού. Να υπενθυμίσουμε ότι την πρώτη συνεδρία Spirit Box την πραγματοποιήσαμε στον ίδιο χώρο που πριν από μερικά λεπτά ήταν ο Αλέκος και ο Θοδωρής και πραγματοποιούσαν μια συνεδρία EVP. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας. Μας φοβάσαι? Πες ένα ναι ή ένα όχι. Όχι κάποιος. Είστε πολλά άτομα εδώ. Πόσοι είστε εδώ? Η σύντομη σε διάρκεια συνεδρία με το Spirit Box μας προξένησε ενδιαφέρον. Συνεχίζουμε την έρευνά μας αυτή τη φορά προς τον όροφο του δυτικού κτηρίου, προκειμένου να πραγματοποιήσουμε μια συνεδρία EVP. Αυτή τη φορά την σκητάλη την παίρνει ο Δημήτρης. Είναι κάποιος εδώ μαζί μας? Είναι κάτι ή κάποιος σε αυτό το δωμάτιο που θα ήθελε να επικοινωνήσει μαζί μου μέσα από αυτή τη συσκευή που δείχνω εδώ? Υπάρχει κάτι σε αυτό το δωμάτιο που θέλει να επικοινωνήσει? Μπορείς με κάποιο τρόπο να μας δείξεις τι συνέβη σε αυτό το δωμάτιο? Είναι κάτι εδώ μαζί μας? Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και χωρίς να έχει περάσει ένα λεπτό από τη στιγμή που ο Δημήτρης ξεκίνησε τη συνεδρία EVP, καταγράφεται ένα περίεργο φαινόμενο, ηχητικά αλλά και οπτικά. Τη στιγμή που ο Δημήτρης κάνει την ερώτηση αν είναι κάτι εδώ μαζί μας, εμφανίζεται μια ανομαλία από τα αριστερά της οθόνης με ταχύτητα και συνεχίζει να αιωρείται πάνω από το κεφάλι του Δημήτρη και μετά να εξαφανίζεται. Ταυτόχρονα, η κίνηση της συγκεκριμένης ανομαλίας είναι σε πλήρη συγχρονισμό με ένα ψιθυριστό ήχο την ώρα που περνάει πάνω από το κεφάλι του Δημήτρη. Είναι κάτι εδώ μαζί μας?
Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Είναι κάτι εδώ στο χώρο μαζί μας. Μπορεί να χρησιμοποιήσει τη συσκευή που έχω εδώ μπροστά μου. Κάνε έναν ήχο, δώσε ένα σημάδι ότι είσαι εδώ. Θέλεις να φύγουμε από το χώρο? Μετά και τον όροφο του δικτυκού κτηρίου, η εξαμελής ομάδα μας αποφασίζει να χωριστεί σε 2 ομάδες των 3 ατόμων. Οι 2 Γιάννηδες μαζί με τον Δημήτρη θα μετακινηθούν στο υπόγειο του ανατολικού κτηρίου, ενώ ο Αλέκος, ο Χάρης και ο Θοδωρής θα μετακινηθούν στο υπόγειο του δυτικού κτηρίου. Η ομάδα που θα μετακινηθεί προς το υπόγειο του δυτικού κτηρίου θα έχει μαζί της και το Spirit Box. Η ομάδα που μετακινήθηκε στο ανατολικό υπόγειο ξεκινάει την έρευνά της από το χώρο που κάποτε υπήρχε η τεράστια γκαρνταρόμπα. Πριν ακόμα η ομάδα ξεκινήσει κάποια συνεδρία EVP, το μικρόφωνο της Wide Spectrum κάμερας καταγράφει μια ψιθυριστή φωνή να λέει «Όχι μόνο εσύ». Δημητρή. Δημητρή. Είναι κάτι εδώ μαζί μας? Ή αν σε ενοχλούμε, να μας το δείξεις για να φύγουμε μέσα από τις συσκευές που κάναμε στα χέρια μας, πάντα. Άιντε, μου φαίνεται. Έχω κοινώσει ότι κάτι μας κοιτάει, να μας παρακολουθεί. Ναι, και εγώ αυτό νομίζω. Τώρα, μας τελευταία δευτερόλεπτα. Ναι. Υπάρχει κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας? Ναι. Σε έχουνε βασανίσει εδώ μέσα? Λίγο. Εδώ να ρεύουμε το αριστερό μου χέρι. Βρίσκεται κάτι εδώ μαζί μας. Βρίσκεται κάτι σε αυτό το χώρο εδώ μαζί μας που θα ήθελε να επικοινωνήσει. Είναι κάποιος εδώ? Είναι κάποιος ή κάτι σε αυτό το χώρο μαζί μας? Είναι κάποιος εδώ? Θέλεις να πεις κάτι, το οτιδήποτε σε αυτή τη συσκευή που κρατάω στην πυρμή μου? Μπορείς να πεις ό,τι θέλεις, αρκεί να μιλήσεις μέσω αυτών των συσκευών που κρατάω στα χέρια μου. Δεν είμαστε εδώ να σου κάνουμε κακό. Θέλουμε να σε καταγράψουμε.
Πώς σε λένε? Είσαι άντρας ή γυναίκα? Γυναίκα. Είσαι γυναίκα? Δεν μπορεί. Ποτέ. Μπορεί. Α, κατάλαβα. Κάποιο πνεύμα ή κάποια οντότητα η οποία θα ήθελε να μιλήσει στο μικρόφωνο αυτής της συσκευής που έχω ακουμπήσει εκεί στον πάγκο και να μας πει τι... και να ακούσουμε τι έχει να μας πει. Αν δεν μπορεί σε αυτή τη συσκευή, στην κάμερα που γράφει στο μικρόφωνο αυτής της κάμερας να μιλήσει. Σε ό,τι του είναι πιο εύκολο. Ώστε να μπορέσουμε να τα ακούσουμε. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Μίλα σε αυτή τη συσκευή που θα αφήσει εκεί πέρα πάνω στον πάγκο. Έχεις το απόλυτο ελεύθερο να πεις ό,τι θες αυτή εκεί τη συσκευή που δείχνω με το δεξί μου χέρι. Οτιδήποτε θες. Πάνω στον αριστερό σου ώμο είναι. Είναι πάνω στον αριστερό σου ώμο. Το ίδιο πράγμα, την ίδια σφαίρα. Ορίτε πάνω στον αριστερό σου ώμο. Εάν είσαι πάνω αριστερά μου, πήγαινε σε αυτή τη συσκευή που είναι πάνω εκεί στον πάγκο και μίλα της. Πες ό,τι θες. Επηρέασε αυτή τη συσκευή. Επηρέασε αυτό το φως που έχω εδώ πέρα, δίπλα από το αριστερό μου πόδι. Εάν ήσουν πριν πάνω από τον αριστερό μου ώμο, μπορείς να έρθεις πάνω από τον δεξί μου ώμο, ώστε να το καταγράψει ο Δημήτρης με την κάμερά του. Μπορείς να εμφανιστείς στον δεξί μου ώμο, πάνω από το δεξί μου ώμο. Ναι, πάνω δεξί ώμο είναι. Σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Και είναι και στα αριστερά σου κάτι. Σοβαρά. Είναι πάνω το δεξί ώμο εμφανίστηκε. Πέρασε τον αγώνα. Με το που στο δεξί σου εμφανίστηκε. Δεν θέλουμε να σε κοροϊδέψουμε. Δεν θέλουμε να σε κοροϊδέψουμε, ούτε θέλουμε να σου κάνουμε με οποιονδήποτε τρόπο κακό. Λέξον. Μισθά. Θα ακούς που λες είσαι. Να σου δω, ναι. Όλος δεν ήσουν εσύ. Πιστεύω τελειώσαμε το πρόβλημα. Η ομάδα που πραγματοποιούσε συνεδρίες με το Spirit Box στο δυτικό υπόγειο άκουσε ένα χτύπο από το διπλανό χώρο που υπήρχε. Επίσης ένιωσαν απότομα έντονη αρνητικά την ατμόσφαιρα και έτσι αποφάσισαν να αποχωρήσουν. Οι δύο ομάδες επανενώθηκαν και η ομάδα ολόκληρη πλέον αποφάσισε να γίνει μία τελευταία συνεδρία με το Spirit Box στον όροφο του ανατολικού κτηρίου. Πώς είναι εδώ μαζί μας? Ένας, δύο, το πολύ. Κάποιοι ένιωσαν με πίεση στο πόδι, στο αριστερό, στο γόνατο. Είσαι εδώ πολύ καιρό.
Ξέρεις, πονάς που είσαι εδώ. Θα ήθελες να ήσουν ελεύθερος ή ελεύθερη. Σε ενοχλούμε μήπως. Ότι θέλετε, είπε. Θέλεις να φύγουμε. Ναι. Αν θες να φύγουμε, πες ναι και θα φύγουμε. Σε ενοχλώ, θες να φύγω. Τι, σε ενοχλεί αυτό εδώ το μηχάνημα, αυτή η συσκευή σε ενοχλεί έτσι πως κάνει. Σε διευκολύνει, μπορείς να μιλήσεις μέσω αυτής της συσκευής. Θέλεις να φύγουμε. Θέλει. Τώρα θέλει. Σε κουράσαμε. Καλώς αποχωρούμε από το χώρο ειρηνικά. Σε ευχαριστούμε και καλή νύχτα. Η Βίλα Ιόλα μας έδειξε πολλά και μας έδειξε ότι τα πιο κρυμμένα μυστικά είναι θαμμένα σε μέρη που σιωπούν και κρύβονται από ένα πέπλο λύθης που τα κρατά μακριά από τα βλέμματα του κλεινού Νάστη, αλλά παράλληλα συνυπάρχει με αυτό. Η ομάδα μας μετά από 6 ώρες βραδινής έρευνας αποχωρεί από τη Βίλα Ιόλα και συνεχίζει την πορεία της ακόμη πιο βορειοδυτικά.